Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ότι μάλλον αυτός ο κύριος με τα γκρι μαλλιά είναι ο προπονητής, αν δεν απατώμε. Για να τον ζουμάρουμε τον κύριο. Βλέπω ότι έχει και αυτός το τσαγανό του, το έχει. Δηλαδή έρχεται με άλλο αέρα και παίζει και να νικήσουν τώρα. Σίγουρα είναι γραφτωμένο. Ναι, έρχεται. Μάλλον παίρνει το σετ. Α, και αφού μας πληροφορεί μια γνωστή του ότι λέγεται Μανώλης, είναι ο προπονητής. Ναι, είναι ο προπονητής. Εδώ πέρα ετοιμαζόμαστε για την νίκη την τρελή. Είναι μαλάκα, μόνο 19 like. Εμψυχώνεται. Α, το 13 είναι εκτός. Ερυθρόμα δεν πάει τώρα. Δεν πειράζει. Α, πώς βγαίνει δηλαδή. Δεν πειράζει. Πάτα πίσω. Έχεις πολλά. Να λύσεις τόσο ψέμα. Να το λύσεις στην κάμερα, ρε. Τι γίνεται, παιδί, ποιο είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε, Αφροδίτη? Εδώ πέρα κάτι διαδικαστικό πάει στραβά. Α, βλέπουμε ο Παναγιώτης προπονείται όμως. Ο Παναγιώτης δεν χάνει λεπτό από ό,τι βλέπουμε, φίλες και φίλοι. Είναι εν δράση όλη την ώρα. Α, μιλάμε δυνατά όμως και μας πληροφορούν ότι πρέπει να κάνουμε ησυχία. Μας πληροφορούν από το κοντρόλ. Από το κοντρόλ, από το ξεκοντρόλ. Για να δούμε η Όλγα. Για να δούμε η Όλγα τι θα γίνει. Πάντως λίγο αγχωμένη. Αγχωμένη η Όλγα, τη βλέπεις? Είναι σχετικά, είναι ότι είναι. Φοβούνται μην χάσουν και αυτό το σετ. Το πρώτο χάθηκε, αλλά δεν πειράζει. Δεν ήταν άδοξο. Δεν χάθηκε άδοξα. Συμφωνείς? Πάντως το πρώτο σετ.